Ομάδα, καλώς ήλθατε σε ένα ακόμη School for All. Σήμερα θα ταξιδέψουμε στο Μεξικό και θα μιλήσουμε για μία από τις πιο περίεργες αλλά και πιο συγκινητικές γιορτές στον κόσμο. Την ημέρα των νεκρών, Día de los Muertos. Πάμε να ξεκινήσουμε. Η ημέρα των νεκρών είναι η γιορτή κατά την οποία γιορτάζεται η παροδική επιστροφή στη γη των νεκρών συγγενών και αγαπημένων. Πρόκειται για μία εκδήλωση αγάπης και φυσικά για μία ένδειξη τιμής προς αυτούς που έχουν φύγει. Η χώρα η οποία έχει συνδέσει το όνομά της με τη συγκεκριμένη γιορτή είναι φυσικά το Μεξικό, αλλά στην πραγματικότητα γιορτάζεται και σε άλλες χώρες της Κεντρικής Αμερικής, όπως είναι η Νικαράγουα, η Γουατεμάλα, η Ονδούρα και το Ελ Σαλβαδόρ. Η γιορτή διαρκεί 3 ημέρες, από τις 31 Οκτωβρίου έως και τις 2 Νοεμβρίου. Η ημέρα των νεκρών δεν είναι μία πρόσφατη γιορτή, αλλά έχει τις ρίζες της πολλές χιλιετίες πίσω, καθώς ξεκίνησε από τους ηθαγενείς λαούς της Αμερικής, μεταξύ των οποίων ήταν και οι Αζτέκοι. Οι λαοί αυτοί θεωρούσαν ασέβεια το να θρηνείς για τους νεκρούς και πίστευαν ότι εξακολουθούν να είναι μέλη της οικογένειας όσο κάποιος τους θυμάται και τους σκέφτεται. Οι ηθαγενείς πίστευαν ότι οι ψυχές δεν πεθαίνουν, αλλά αναπαύονται μέχρι την ημέρα που θα μπορέσουν να επισκεπτούν ξανά τις οικογένειές τους. Στα χρόνια εκείνα βέβαια η μέρα των νεκρών γιορτάζονταν στις αρχές του καλοκαιριού. Αυτό όμως άλλαξε μετά τον 16ο αιώνα, τις γεωγραφικές ανακαλύψεις και τον απικισμό των Ισπανών. Τότε η ημερομηνία του εορτασμού μεταφέρθηκε στο φθινόπωρο, ώστε να συμπίπτει με τον εορτασμό του Halloween, την ημέρα των ψυχών και τη γιορτή των Αγίων Πάντων που συνήθιζε να γιορτάζει η Δυτική Εκκλησία. Κατά τη διάρκεια της γιορτής, οι άνθρωποι φορούν χαρακτηριστικές στολές, μαύρα κοστούμια με σκελετούς και φροντίζουν να έχουν κάνει και το κατάλληλο μακιγιάζ. Επίσης συνηθίζουν να κρατούν κεριά στα χέρια τους, ώστε να φωτίζουν με αυτά την πύλη για τους νεκρούς. Ανάμεσα στα κεράσματα της γιορτής, την τιμητική τους, έχουν τα καλαβέρας, τα οποία είναι ζαχαρωτά σε σχήμα κρανίου, σκελετού ή φερέτρου. Για την ακρίβεια, καλαβέρα σημαίνει κρανίο, αλλά στα τέλη του 18ου και αρχές του 19ου αιώνα η λέξη χρησιμοποιούταν για να περιγράψει μικρά και χιουμοριστικά ποίηματα, τα οποία συνόδευαν τις ανακοινώσεις των θανάτων στις εφημερίδες. Οι Μεξικανοί συνήθιζαν να διαβάζουν χιουμοριστικούς επικίδιους και να τους δημοσιεύουν και στον τύπο. Εκτός από τα καλαβέρας τώρα, από τα κεράσματα της γιορτής δεν λείπουν τα μεθυστικά ποτά, καθώς και το περίφημο ψωμί των νεκρών, χαρακτηριστικό του οποίου είναι ότι είναι πασπαλισμένο με κόκκινη ζάχαρη. Σε ό,τι έχει να κάνει με το στολισμό, τα λουλούδια που επιλέγουν έχουν πορτοκαλί χρώμα και αυτό που σίγουρα ξεχωρίζει είναι τα οφρέντας. Τα οφρέντας είναι τα μνημεία τα οποία θα υποδεχτούν τις ψυχές των νεκρών πίσω στη γη. Πρόκειται για ιδιωτικούς βωμούς, πάνω στους οποίους έχουν τοποθετήσει τα αγαπημένα φαγητά και ποτά αυτών που έχουν φύγει, λουλούδια και φυσικά μία φωτογραφία τους. Τέλος, καθώς μιλάμε για την ημέρα των νεκρών, δεν μπορούμε να παραλείψουμε να αναφερθούμε στην τέχνη Papel Picado. Papel Picado σημαίνει τρυπημένο χαρτί και το όνομά τους είναι αρκετό για να περιγράψει τέλεια τον τρόπο κατασκευής αυτών των έργων τέχνης. Οι καλλιτέχνες τοποθετούν χαρτιά το ένα πάνω στο άλλο και χρησιμοποιώντας σφυρί και καλέμι δημιουργούν πραγματικά αριστουργήματα. Το Papel Picado μπορεί να μην είναι μία μορφή τέχνης που απευθύνεται αποκλειστικά στην ημέρα των νεκρών, αλλά παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στους εορτασμούς, καθώς στολίζει τους ιδιωτικούς βωμούς, τα οφρέντας που είπαμε και προηγουμένως. Η ημέρα των νεκρών είναι μία συγκλονιστική και πολύ συγκινητική γιορτή και αυτός είναι και ο λόγος που πολλές ταινίες έχουν πάρει τη θεματολογία τους από αυτή. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η παιδική ταινία Coco του 2017, η οποία είναι ένα πραγματικό αριστούργημα. Οι παραγωγοί της ταινίας μάλιστα, για να πετύχουν αυτό το συγκλονιστικό αποτέλεσμα, ταξίδεψαν πολλές φορές στο Μεξικό, ώστε να τα δουν όλα αυτά από κοντά. Και αυτό που εχμαλώτισε τη φαντασία τους είναι ότι υπήρχαν ταυτόχρονα από τη μία οι σκελετοί και από την άλλη τα φωτεινά και γιορτινά χρώματα. Κλείνοντας, οφείλουμε να τονίσουμε ότι η Día de los Muertos μπορεί να έχει ως θέμα της το θάνατο, αλλά σκοπός της γιορτής είναι να εκφραστεί η αγάπη και ο σεβασμός για αυτούς που έχουν φύγει. Πρόκειται για μία μέρα χαράς και για τους ζωντανούς και για τους νεκρούς, καθώς είναι η στιγμή της συνάντησης, της συμφιλίωσης και της ένωσής τους. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι η UNESCO αναγνώρισε την αξία της προσθέτοντάς την το 2008 στον κατάλογο της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της ανθρωπότητας.
Ομάδα, αυτό ήταν το βίντεο μας για την ημέρα των νεκρών, Dia de los Muertos. Εάν γνωρίζετε κάτι παραπάνω και θέλετε να το μοιραστείτε μαζί μας, θα χαρούμε πολύ να το διαβάσουμε στα σχόλια. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας για ακόμη μία φορά. Μέχρι το επόμενο School for All, να είστε όλοι καλά. Αντίος.